centra.com.gr, το ειδησιογραφικό site της Καστοριάς. Με συνεχή ενημέρωση για όλα όσα συμβαίνουν τη στιγμή που συμβαίνουν. Συνδέσου με το μεγαλύτερο ειδησιογραφικό site της Καστοριάς. centra.com.gr. Συνδέσου με την ενημέρωση. Μένουμε ασφαλείς και ενημερωμένοι. Μένουμε Αντένες 936. Κύριε Μαρκόπουλε, καλημέρα. Καλημέρα σε όλους. Τι σας αφήνει όλο αυτό το χθεσινό? Εσείς καταψηφίσατε χθες, καταψηφίσατε τις προτάσεις του αρμόδιου αντιπεριφερειάρχη? Όχι. Καταψηφίσατε στο σύνολο το σχέδιο αυτό? Τι ακριβώς, πού ακριβώς θα λέγαμε στοχεύετε με την αρνητική σας ψήφο? Εμείς θέσαμε στη συζήτηση, επειδή ξεκινήσατε με αυτό, θέσαμε στη συζήτηση, είπαμε στον αρμόδιο αντιπεριφερειάρχη ότι εμείς στην περίπτωση που το καταψηφίσετε, ναι, εισηγούμαστε θετικά ως προς τις προτάσεις του αντιπεριφερειάρχη. Δηλαδή τι λέγαμε επί της ουσίας? Λέγατε ότι δεν μας κάνει το συγκεκριμένο, ναι, master plan, το καταψηφίζουμε, στηρίζουμε τις προτάσεις του αντιπεριφερειάρχη, και στην περίπτωση που οι προτάσεις του αντιπεριφερειάρχη του κ. Κιάνα συν κάποιες προτάσεις τις οποίες είχαμε θέσει και εμείς εγκριθούν από το, από την ομάδα του κ. Μουσουρούλη και από το, από την κυβερνητική επιτροπή, προχωράμε αμέσως μετά και στην ψήφιση και εμείς. Δηλαδή δεν, με απλά λόγια λοιπόν, κύριε Μαρκόπουλε, είπατε καταψηφίστε το σχέδιο δίκαιης μετάβασης, μαυρίστε, ναι, όσοι το έχει, όσοι μας εστάλει, όσοι εγκρίθηκε από την κυβερνητική, ναι, επιτροπή κλπ. Και εμείς θα ψηφίσουμε στις 15 προτάσεις. Ναι, στην περίπτωση που, γιατί εμείς θέλαμε οι προτάσεις αυτές να μπουν μέσα και να εγκριθούν. Εάν έμπαιναν μέσα, ναι. Τώρα δηλαδή λέμε ότι σε ένα σχέδιο το οποίο, ας το πούμε, έχει πάρει ήδη έγκριση από την κυβερνητική επιτροπή και δεν ξέρουμε τι θα γίνει στο Υπουργικό Συμβούλιο και με ποιο τρόπο θα το κινήσει ο Περιφερειάρχης, ένα θέμα, ένα master plan που καταψηφίστηκε και από την, θα ήθελα να σας πω, και από την Πελοπόννησο, από τη Μεγαλόπολη, από την, ναι, περιφέρεια, ναι, ναι, δηλαδή τέλος πάντων Πελοπόννησου, χωρίς τις προτάσεις αυτές που τέθηκαν από τον Αντιπεριφερειάρχη, από εμάς, να καταψηφιστεί και να μπούμε σε μια συζήτηση σε ελάχιστο χρονικό διάστημα, 15-20 ημερών, να γίνουν όλες οι αναγκαίες αλλαγές και τροποποιήσεις και να έρθει και να το ψηφίσουμε. Μάλιστα. Τώρα, τι σημαίνουν αυτά που θα ζήσουμε από εδώ και πέρα, πια, κύριε Μαρκόπουλε? Κοιτάξτε, η πραγματικότητα είναι ότι... Αν πιστεύετε δηλαδή ότι αυτό το παράθυρο ελπίδας που αφήνει ο κύριος Μουσούλης, ότι θα τα βάλω, θα υποσχέσεις, ότι δεν τελείωσε, όπως έλεγε το Υπουργείο Ενέργειας πριν λίγες μέρες με το δελτίο τύπου, αν πιστεύετε ότι όντως οι προθέσεις είναι καλές και ότι όντως μπορούν να συμπληρωθούν κάποια πράγματα που να ευνοήσουν, ουσιαστικά να ισοσκελίσουν Καστοριά με άλλες περιοχές? Κοιτάξτε, ο κύριος Μουσουρούλης είναι σε μια θέση νευραλγική. Εγώ έχω συνεργαστεί με τον κύριο Μουσουρούλη στο παρελθόν, όταν ήμουν πρόεδρος του Επιμελητήριου, ήταν ο ίδιος υφυπουργός ανάπτυξης. Μάλιστα. Και συγκεκριμένα στον τομέα αυτό τον γνωρίζει. Το θέμα είναι το εξής, ότι το είπε και ο ίδιος χθες κατά τη διάρκεια του Περιφερειακού Συμβουλίου, ότι και εγώ και εσείς είμαστε κάποια όργανα τα οποία συνεδριάζουμε και συνεκτιμούμε ή προσπαθούμε να βάλουμε κάποιες καταστάσεις στο τραπέζι. Το θέμα μετά είναι πολιτικό, δεν είναι δικό μας δηλαδή μετά. Αναλαμβάνει πολιτική ηγεσία για το τι θα κάνει, ούτε καν ο ίδιος, ας το πούμε έτσι. Φυσιολογικό είναι, γιατί η ομάδα του συστάθηκε, ας το πούμε, για να μπορέσει να κάνει κάποιες εισηγήσεις, κάποιες συζητήσεις, και από εκεί και πέρα είναι πολιτικό το θέμα το ποιες εισηγήσεις από αυτές θα εγκριθούν ή όχι. Άρα λοιπόν και εσείς πιστεύετε ότι από εδώ και πέρα πια το μαχαίρι, το καρπούζι, το πεπόνι, πως το λένε, είναι όλα στα χέρια της κυβέρνησης? Πάντα ήταν και πάντα, πάντα ήταν και πάντα. Τώρα προσέξτε τι γίνεται. Η Νέα Δημοκρατία είναι το κόμμα της καρδιάς σας τώρα, κύριε Μαρκόπουλε. Εμένα προσωπικά ξέρετε τι με πείραξε πάρα πολύ. Θα σας πω και το δικό μου το... Τι με πείραξε εμένα προσωπικά? Ότι εδώ και τόσο καιρό γίνονται κάποιες συζητήσεις, ακόμα και με κάποιους φορείς. Προχθές έστειλε ετεροχρονισμένα βέβαια, αλλά και το ΤΕΔ Δυτικής Μακεδονίας, το Τεχνικό Επιμελητήριο, έστειλε κάποιες προτάσεις ξεχωριστά. Εμένα με πείραξε το γεγονός ότι στάλησαν κάποιες προτάσεις φορέων κλπ. Προς την ομάδα του κ. Μουσουρούλη, οι οποίες δεν πέρασαν από την περιφέρεια. Το πρώτο είναι αυτό. Δηλαδή θα μπορούσαν να συντιμηθούν όλες οι προτάσεις υπό τον κ. Κιάνα, γιατί ο κ. Κιάνας μας είπε ότι συντονίστηκε με όλους τους φορείς και αυτές οι προτάσεις, ας το πούμε, που μας έστειλε ή που
έβγαλε χθες ήταν προτάσεις από όλους τους φορείς. Το ζητούμενο είναι ότι πρώτον δεν έγινε μια κεντρική δομή για να μπορέσει να προωθήσει όλα αυτά και δεύτερον η περιφέρεια καθυστέρησε πάρα πολύ στο να ανταποκριθεί στο κάλεσμα του κυρίου Μουσουρούλη πρώτον και το τελευταίο είναι ότι εμείς σαν περιφερειακοί σύμβουλοι δεν είχαμε ενημέρωση από την περιφέρεια ούτε για τις μελέτες οι οποίες είχαν συνταχθεί από την ομάδα του κυρίου Μουσουρούλη, οι οποίες είναι περίπου στις 12 με 15 μελέτες, να μας τα λούν, να δούμε τι γράφουν κλπ. Ούτε τις προτάσεις τις δικές μας ζητήθηκαν από την περιφέρεια. Υπήρχε όμως μια ομάδα εργασίας 34 ατόμων. Συμπτωματικά σε αυτή την ομάδα των 34 ατόμων δεν υπάρχει ούτε ένας Καστοριανός, ούτε ένας Γρεβενιώτης. Τυχαίο. Μα και δεν υπήρχε κάποιο μέλος κάθε παράταξη, ας το πούμε έτσι. Ας υπήρχε ένα μέλος κάθε παράταξη μέσα, ο οποίος θα μπορούσε να βλέπει, να κάνει, να συντονίζει, να ενημερώνει, να μας λέει τι θέλει, τι, πώς πρέπει να γίνει κλπ. Τώρα, είπατε νωρίτερα ότι τώρα πια τα πάντα βρίσκονται στο χέρι της κυβέρνησης. Αυτό θέλω να σας πω, ότι τώρα θα ήταν όλα έτοιμα. Δεν θα χρειαζόταν να κάνουμε αυτά τα πράγματα. Ήδη θα ήμασταν έτοιμοι από τον Αύγουστο-Σεπτέμβριο. Δεν θα χρειαζόταν να φτάσουμε τεροχρονισμένα να κάνουμε. Παρά το γεγονός λοιπόν ότι ανήκετε στην παράδεξη Χαρυπίδη, το κόμμα σας, η αγάπη σας, η λατρεία σας είναι η Νέα Δημοκρατία. Εκτός αν άλλαξε κάτι. Εκεί δεν αλλάζει κάτι. Δεν αλλάζει κάτι. Ωραία. Για να δούμε τώρα λοιπόν. Πώς θέλετε το κόμμα που αγαπάτε και στηρίζετε χρόνια τώρα. Το είχα πει και από την αρχή. Εγώ τον Θόδωρο τον Καρυπίδη τον εμπιστεύομαι πάρα πολύ. Και έχει δείξει και τώρα και στη διάρκεια αυτής της περιφερειακής διοίκησης. Έχει δείξει και το έργο του αλλά και την ιδιοσυγκρασία του μέσα από το Περιφερειακό Συμβούλιο. Λοιπόν, πώς θέλετε το κόμμα που αγαπάτε, στηρίζετε και ψηφίζετε λοιπόν κύριε Μαρκόπουλο, να συμπεριφερθεί τη δεδομένη στιγμή? Τη δεδομένη στιγμή, καταρχήν, το πρώτο που πρέπει να πέσει στο τραπέζι, αυτό που τονίσαμε αρκετοί χθες και εγώ το τόνισα με τρόπο που να τεθεί αδιαπραγμάτευτα, είναι ο ισοσκελισμός όλων των δυτικών κοινών. Αυτό το είπαν όλοι. Για να είμαστε δίκαιοι, το είπαν όλοι, κύριε Μαρκόπουλε, αυτό που λέτε. Το είπε και ναι. Η συμπολίτευση. Η πλειονότητα. Και τα υπόλοιπα κόμματα. Όλοι. Θα πω η πλειονότητα. Απλά στο έγγραφο του κυρίου Κιάννα, αναγράφονταν στην τρίτη ή τέταρτη παράγραφο, αν δεν απατώμε, σαν υποενότητα σε όλη αυτή την κατάσταση. Από την αρχή, εγώ τους έχω θέσει εδώ και 2-3 μήνες. Και η παράταξη, αλλά και εγώ προσωπικά, ότι θα πρέπει ο πρώτος κανόνας που πρέπει να τεθεί, ο πρώτος και αδιαπραγμάτευτος, είναι ότι η Δυτική Μακεδονία θα καθίσταται σαν μία, σαν region δηλαδή, όπως κτίθεται σε όλη την Ευρωπαϊκή Ένωση. Ότι θα είναι ένα. Και αυτό είναι διαπραγμάτευση. Όπως μας έβλεπαν ένα, κύριε Μαρκόπουλο, πρώτα ξεκινάμε από εκεί. Ναι, δηλαδή, η πρώτη παράγραφος είναι αυτή. Αυτό είναι διαπραγμάτευτο. Μόλις τελειώσουμε με αυτό, προχωράμε σε όλα τα υπόλοιπα. Μάλιστα. Όλα αυτά βεβαίως θα έρθουν και στη Βουλή. Γιατί το να δουν όλα τα υπόλοιπα και να μην υπάρχει αυτό, πείτε μου εσείς. Είναι σαν να μην κάναμε τίποτα. Σε λίγες μέρες έρχεται και στη Βουλή. Αν αυτές οι 15 προτάσεις, για τις οποίες καταλαβαίνω ότι πάνω κάτω περίπου συμφωνείτε. Βέβαια, ο κ. Μουσουρούλης το κατάλαβε αυτό. Το κατάλαβε. Δηλαδή το... Ναι, αλλά δεν ψηφίζει ο κ. Μουσουρούλης. Θα ψηφίσουν οι βουλευτές στη Βουλή. Και να δούμε τι θα γίνει για τα εδαφικά που θα περάσουν αύριο μεθαύριο, να δούμε πώς θα συμπεριληφθούν και οι νομοί Καστοριάς και Γερβένων. Αν δεν συμπεριληφθούν λοιπόν οι 15 προτάσεις που καταλαβαίνω ότι πάνω κάτω με λίγες προσθέσεις αφαίρεσης τα λοιπά, πάνω κάτω συμφωνείτε. Ναι. Αν δεν συμπεριληφθούν αυτές, τι πρέπει να κάνουν οι εκπρόσωποι μας στο Κοινοβούλιο όταν θα έρθει το θέμα? Καταρχήν πρέπει να υπάρξει μια διαμαρτυρία πολύ έντονη από την περιφέρεια και από τους Δήμους βέβαια στη συνεργασία. Στο κοινοβούλιο τι πρέπει να γίνει? Οι υπεύθυνοι που πρέπει να περάσουν όλη αυτή την κατάσταση. Ναι. Και γι' αυτό είπα ότι η περιφέρεια μέχρι τώρα δεν έχει δείξει την ανάλογη υπευθυνότητα και σοβαρότητα απέναντι στο θέμα, σε ένα τόσο σοβαρό θέμα. Υπολογίζουμε ότι αν δεν συμπεριληφθεί η κυρία Τελιορίδου δεν θα το ψηφίσει. Με βάση όμως αυτά που λέει και ο κύριος Τζικαλάγια στα δύο τελευταία τουλάχιστον περιφερειακά συμβούλια, που έχει αλλάξει προς το σκληρότερο η στάση του, θα λέγα. Πιστεύετε ότι μπορεί να φτάσει ακόμη και να μην το ψηφίσει στη Βουλή, αν δεν κατοχυρώνονται δικαιώματα και ισοτιμία της Καστοριάς? Σε αυτό θα πρέπει να συνεννοηθούν όλοι οι βουλευτές της Δυτικής Μακεδονίας μεταξύ τους, να μιλήσουν, να κάνουν μια συνάντηση, να τηλεφωνηθούν και να αντιδράσουν με τον ίδιο ευλογό τρόπο.
και να μιλήσουμε βέβαια και στους υπόλοιπους βουλευτές. Τελικά, τελικά κύριε Μαρκόπουλε, τι έφταξε για να φτάσουμε σε ένα τέτοιο σημείο οριακό πια. Όταν η καθυστέρηση. Χωρίς να είναι η Καστοριά και τα Γρεβενά μέσα. Δηλαδή, τι πήγε στραβά σε αυτή την ιστορία για κάτι αυτονόητο ίσως. Εάν αυτό τίθετο, γιατί ο κύριος Μουσουρούλης ήρθε στη Δυτική Μακεδονία 4-5 φορές. Από πέρυσι, τέτοιο καιρό περίπου, δηλαδή που ανέλαβε το πόστο αυτό από πέρυσι το Νοέμβριο. Ήρθε 4-5 φορές στη Δυτική Μακεδονία. Εάν αυτό ετίθετο Πολάκης από τον Περιφερειάρχη και από τους υπεύθυνους της Περιφέρειας, δεν πιστεύω ότι θα χρειαζόταν να φτάσουμε σε αυτό το σημείο. Άρα λοιπόν λέτε ότι δεν φταίνουν μόνο αυτοί, φταίμε κι εμείς, ε? Προσωπικά έτσι πιστεύω, γιατί πάντα ποτέ δεν φταίει μόνο ένας. Μάλιστα. Πρέπει να δώσει τον άλλο να καταλάβει τι σημαίνει, πώς γίνεται, για ποιο λόγο κλπ. Μάλιστα. Γιατί εμείς τόσα χρόνια χάραμε από το ΑΕΠ μας, είτε από προγράμματα, είτε από αυτά, είτε από επιδοτήσεις. Χάραμε λόγω ότι επειδή το ΑΕΠ της περιφέρειας φαινόταν σαν πλούσια περιφέρεια, ενώ εμείς εδώ πέρα είχαμε τη μεγαλύτερη ανεργία σε όλη την Ελλάδα, η περιφέρεια φαινόταν πλούσια της Δυτικής Μακεδονίας πανευρωπαϊκά και είχαμε μικρότερα ποσοστά χρηματοδότησης στην Καστοριά. Όλο τον πόρο τον έπαιρνε η Κοζάνη. Τον πληρώσαμε πολύ άσχημα τον Λιγνίτη και εμείς. Πλην των ημερών του κυρίου Καρυπίδη, τα δύο τελευταία χρόνια δεν είχε πάρει ποτέ από τον τοπικό πόρο της ΔΕΗ Καστοριά και τα Γρεβενά. Οπότε καταλαβαίνουμε ότι υπήρχε μια ανισότητα ήδη μέχρι τώρα. Και αυτό του είπα εγώ χθες, ότι εμείς στηρίζαμε πάντα την Κοζάνη. Βέβαια πρωτεύουσα της περιφέρειας ήταν. Δηλαδή έχει μεγάλα πανεπιστήμια, νοσοκομεία, υποδομές. Στηνίζαμε την ΑΝΚΟ, την εταιρεία την Κοζάνης, η οποία έχει γίνει μεγαλύτερη, από τις μεγαλύτερες αναπτυξιακές εταιρείες στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Και ο ίδιος ο κύριος Αμανατίδης αυτή τη στιγμή είναι βουλευτής της Νέας Δημοκρατίας. Για να χτιστεί όμως μια, τουλάχιστον υποτυπωδώς σε μια περιφερειακή συνείδηση, χρειάζεται να περάσουν πάρα πολλά χρόνια για να φτάσουμε σε ένα, θα λέγαμε, σκηνικό χθες, το οποίο μέσα στις άκρες μας ικανοποιεί, που ακούμε έναν καλό λόγο και για μας. Δεν το ακούγαμε πάντα. Δεν ήταν πάντα αυτονόητο. Η Κοζάνη συμπεριφορόταν αθηνοκεντρικά, ας το πω έτσι εντός εισαγωγικών. Ναι, αλλά τα τελευταία χρόνια αυτό έχει αλλάξει. Έχει αλλάξει προς το καλύτερο. Δεν λέω ότι έχει φτάσει. Να έχει το απόλυτο. Και μια και είστε και στην παράταξη Καρυπίδη, να υπενθυμίσω ότι, εν πάση περιπτώσει, από το στόμα του κ. Καρυπίδη. Η πολύ περισσότερο τα είχαμε χρόνια. Ακούσει για το περίφημο Κοζανίτικο κράτος, διαστόματός το, αν το θυμάστε, έξω από την Κουμπελίδικη. Από την Κουμπελίδικη. Ότι είμαι εγώ το ότι κατέβηκα με τον κύριο Καρυπίδη δεν ήταν τυχαίο. Ναι. Λοιπόν, κύριε Μαρκόπουλε. Το δεύτερο που θα ήθελα να επισημάνω είναι πείτε ότι. Πείτε το και αυτό υπάρχει... και με αυτό να ολοκληρώσουμε, γιατί πρέπει να πάμε στο διαφημιστικό. Εάν μου δώσετε 2-3 λεπτά θα λίγο να, δώσω, να πω 2-3 πράγματα, για να θέλετε να μπείτε σε κάποιο διαφημιστικό και να μιλήσετε. Όχι, όχι, μπορείτε λεπτά να ολοκληρώσετε και μετά θα πάμε στο διαφημιστικό. Ναι, το δεύτερο που θα ήθελα να πω είναι ότι θα πρέπει, αν βάλουμε στην άκρη αυτό, δηλαδή το θέμα της ισότητας, από εκεί και πέρα πηγαίνουμε, πρέπει να υπάρχει ένα τοπικό σύστημα διακυβέρνησης. Δεν μπορεί δηλαδή να υπάρχει κεντρική δομή του κυρίου Μουσουρούλη κάτω και να πηγαίνουν όλα τα αιτήματα. Ή επενδύσεις ή δήμοι ή φορείς να απευθύνονται όλοι εκεί. Θα πρέπει να υπάρχει ένα τοπικό σύστημα διακυβέρνησης περιφερειακά, να περνάνε όλα από εδώ και από εδώ να φεύγουν κάτω, ώστε να γνωρίζουμε ανά πάσα στιγμή τι συμβαίνει, ποιος ζητάει, τι ζητάει κλπ. Δεν μπορεί δηλαδή να αποφασίζουν άλλοι για εμάς. Ναι, γιατί καλά κάνετε και το λέτε, διότι όλο αυτό που είχαμε και χθες έχει γνωμοδοτικό και αυτό χαρακτήρα, όπως και για πολλά πράγματα. Συζητούσαμε πρόσφατα για φωτοβολταϊκά, ανεμογεννήτριες, και εκεί πάλι για το τι επενδύσεις θα γίνουν εδώ, και εκεί πάλι γνωμοδοτικά είναι η περιφέρεια. Κάποια στιγμή, επειδή παλιά τις έλεγε ο Γιώργος ο Παπαδρέου, τοπικές κυβερνήσεις. Τοπικές κυβερνήσεις τις ήθελε. Πρέπει να γνωρίζει για να μπορεί να παρεμβαίνει. Γιατί αν δεν γνωρίζει, δηλαδή έγιναν διάφορα πράγματα όπως λέτε, όπως είπατε νωρίτερα. Και δεν γνωρίζαμε τίποτα. Δεν μπορεί δηλαδή να περνάνε όλες οι επενδύσεις, ας το πούμε, από εδώ και πέρα, μέσα από εκεί, χωρίς να ξέρουμε εμείς εδώ τι μας γίνεται. Πόσο μάλλον για να αποφασίζουμε, γιατί επαναλαμβάνω, συνεχίζουμε να έχουμε μόνο γνωμοδοτικό χαρακτήρα. Και επίσης αυτά, δεν ξέρω αν έχετε λίγο χρόνο, αυτά που πρέπει να γίνουν είναι το να ενεργοποιηθεί άμεσα από τις αρχές του 2021. Ζητείτε βέβαια και τις προτάσεις του κ. Κιάννα, όπως έγινε του κ. Καρυπίδη το περιφερειακό οικιακό, το περιβαλλοντικό οικιακό τιμολόγιο που μας αφαιρεί 42% της κιλοβατόρας στον εκαθαριστικό λογαριασμό της ΔΕΗ, έτσι θα πρέπει να γίνει και για τις επιχειρήσεις.
Ήταν κάτι το οποίο είχε ξεκινήσει επί των ημερών του κ. Καρυπίδη. Ζητείτε τώρα βέβαια. Δεν το έκανε αλλά αυτό δεν που, το... αλλά αυτό που δεν μπόρεσε να ολοκληρωθεί. Αλλά αυτό που είπαμε εμείς τώρα είναι αν θέλει να δείξει κάποιο σωστό πρόσωπο απέναντι σε όλη τη Δυτική Μακεδονία, αντίστοιχα όπως έγινε το περιβαλλοντικό οικιακό τιμολόγιο για τα σπίτια, να υπάρξει για τις επιχειρήσεις από τις αρχές του 2021. Υπάρχει στις προτάσεις μέσα των 15 προτάσεων, υπάρχει και από αυτό. Το, να ξεκινήσει και άνετα, για όλη την από τις αρχές του 2021 για να δείξουν ένα πρόσωπο απέναντι στο σύνολο της Δυτικής Μακεδονίας. Μάλιστα. Καταλάβατε. Μετά πρέπει να υπάρξουν ειδικά προγράμματα ενεργειακής αναβάθμισης των σπιτιών, άσχετα από το εξοικονομώ. Δηλαδή να μπορέσουμε να χρησιμοποιήσουμε έστω την ηλιακή ενέργεια όσα σπίτια μπορούν να το κάνουν με μια μεγάλη επιδότηση για να μπορέσουμε να αναβαθμίσουμε ενεργειακά χωρίς να χρειάζεται να ανεβάσει κάποιος δύο ή τρεις κατηγορίες του σπίτι του ή κλάσεις. Να μπορεί να κάνει ενεργειακή αναβάθμιση μέσω της ηλιακής ενέργειας με ένα πολύ μεγάλο ποσοστό, πάνω από 80%. Και βέβαια να υπάρξουν διάφορα άλλα πράγματα. Εγώ ετέθεσα χθες το θέμα, επειδή το ΑΕΠ της περιφέρειας, ξέρετε, τα πρώτα 2-3 χρόνια θα μειωθεί πάρα πολύ δραστικά. Η απολιγνητοποίηση αυτή που θα μας μειώσει πάρα πολύ το ΑΕΠ σε βραχυπρόθεσμο ορίζοντα θα πρέπει να διρομολογήσει κατ' εμέ ειδικά φορολογικά κίνητρα. Πώς υπήρχε, ας πούμε, στα νησιά ειδικό ΦΠΑ. Αντίστοιχα, εδώ θα έπρεπε να υπάρχει η Δυτική Μακεδονία. Αυτό που θα υποστεί, δηλαδή το σοκ που θα υποστεί τα πρώτα χρόνια, θα είναι τόσο μεγάλο που θα πρέπει να γίνουν αλλαγές ως προς τη Δυτική Μακεδονία. Δηλαδή, και αυτό που έθεσα χθες είναι ότι επειδή μπαίνουμε σε μεταλιγνητική περίοδο, δεν μπορεί οι νόμοι και οι διατάξεις που βγαίνουν να αφορούν τις υποδομές και τις δομές στην περιφέρεια Δυτικής Μακεδονίας το ίδιο με κάποιες άλλες περιοχές. Παράδειγμα, τώρα τελευταία παράδειγμα που είχαμε το νομοσχέδιο τον Απρίλιο που ακυρώθηκε η σχολή ΙΑΗ, παράδειγμα στην Καστοριά. Δεν μπορεί να ακυρώνονται δομές στην περιφέρεια της Δυτικής Μακεδονίας και δεν μιλάω μόνο για την Καστοριά, το ίδιο για την Κοζάνη, για τη Φλόρινα, για τα Χεβενά. Δεν μπορεί να ακυρώνονται δομές οι οποίες έχουν ξεκινήσει, δρομολογούνται στη Δυτική Μακεδονία προχθές τα δύο τμήματα, παράδειγμα, είτε ο φορέας της λίμνης κλπ. Δεν μπορούν να ακυρώνονται δομές όταν μπαίνουμε σε μια μεταλιγνητική περίοδο. Πρέπει η Δυτική Μακεδονία να υπολογιστεί σαν ένας άλλος τόπος, για να το πω έτσι. Δηλαδή, αν κάνουν αλλαγές σε οποιοδήποτε άλλο μέρος της Ελλάδας, τότε δεν πρέπει να γίνονται. Αν είναι αρνητικές, βέβαια, έτσι. Δεν μιλάμε για τις θετικές. Κύριε Μαρκόπουλε, περιμένουμε λοιπόν τα νεότερα και όταν θα πρέπει να υπάρχει φτάσει... απαλλαγή προκαταβολή φορολογίας για τις επιχειρήσεις της Δυτικής Μακεδονίας, απαλλαγή τέλος επιτιδεύματος, ενδεχομένως ένα μειωμένο ΦΠΑ αντίστοιχο με αυτό των νησιών. Δηλαδή, πες στα νησιά, παράδειγμα, εάν φύγουν οι τουρίστες, τι θα κάνουν? Θα τους μειώσουν το ΦΠΑ. Εδώ πέρα φεύγουν οι τουρίστες. Αντίστοιχα, ο λιγνίτης στην Δυτική Μακεδονία καταλαμβάνει περίπου το 40% με 45% του ΑΕΠ της Δυτικής Μακεδονίας. Καταλαβαίνετε γιατί ποσά μιλάμε. Ωραία. Λοιπόν, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και μετά είναι το θέμα ότι μέσα από αυτό το σχέδιο, για να κλείσω, μέσα από αυτό το σχέδιο θα πρέπει να τεθούν κάποια μεγάλα έργα τα οποία πρέπει να γίνουν για τον νομό μας. Όπως αυτά που αναφέρθηκαν, δηλαδή είτε μιλάμε για συνδρομική σύνδεση, είτε για ζώνες εμπορίου όπως τέθηκε από τον Δήμαρχο, είτε είναι για τα λαντομεία, είτε είναι για τις υποδομές υδάτων, φωτισμού κλπ, είτε είναι για την ολοκλήρωση των υποδομών του βιομηχανικού πάρκου, είτε είναι, έχουμε διάφορα θέματα, είτε είναι ολοκλήρωση των υποδομών του αεροδρομίου κλπ. Είναι θέματα τα οποία πρέπει να περάσουν μέσα από αυτό το πρόγραμμα για να μπορέσουν να γίνουν και γρήγορα. Γιατί αυτό το πρόγραμμα είναι, θα έλεγα, πρέπει να γίνει εμπροστοβαρές. Από τη στιγμή που λέει η κυβέρνηση ότι από το 2021, από το 2021 μέχρι και το 2027 πρέπει να ολοκληρωθεί, αυτό σημαίνει ότι πρέπει να είναι εμπροστοβαρές το πρόγραμμα και να μπορέσουμε να δηλαδή τα χρήματα που θα πέσουν να πέσουν όσο πιο μπροστά γίνεται για να μπορέσουμε να καλύψουμε τη μείωση του ΑΕΠ, η οποία θα επέλθει. Λοιπόν, κύριε Μαρκόπουλε, μένουμε εδώ γιατί πραγματικά δεν έχουμε άλλο χρόνο, όλα τα περιθώρια έχουν συζητηθεί. Όποτε θέλετε μπορούμε να το συζητήσουμε και να συζητήσουμε και την μίξη του νέου Ταμείου Ανάκαμψης μαζί με το Ταμείο της Βίαιης Απολιγνητοποίησης. Υποσχόμαστε να το κάνουμε. Καλή σας ημέρα, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά, σας ευχαριστώ και εγώ, καλημέρα. centra.com.gr, το ειδησιογραφικό site της Καστοριάς. Με συνεχή ενημέρωση για όλα όσα συμβαίνουν τη στιγμή που συμβαίνουν.
Συνδέσου με το μεγαλύτερο ειδησιογραφικό site της Καστοριάς. centra.com.gr. Συνδέσου με την ενημέρωση. Μένουμε ασφαλείς και ενημερωμένοι. Μένουμε Αντένες 936.